Λοιπόν, είμαστε στο δεύτερο ημίχρονο του αγώνα. Το αποτέλεσμα είναι 1-1. Στο δεύτερο βάλαμε εμείς, στις καθυστερήσεις βάλαν αυτοί. Με τη λήξη δηλαδή, με τον γκολ, σφυριστική τη λήξη. Πάμε για το δεύτερο ημίχρονο. Ο Γκίσης μετά τον τραυματισμό του για ξανακάνω αυτό. Ο Γκίσης μετά τον τραυματισμό του αμερστέλει έβγαμε στην μπάλα. Τι λέγαμε? Μετά τον τραυματισμό του πάλι σταμάτησε την αιμορραγία που είχε στην ρητνική κοιλότητα, όπως τα έλεγαν και οι γιατροί, και συνεχίζει για τον νοικιά. Ο coach της ομάδας, ο κύριος Ευρυπίδης Καραμίνκος, ο οποίος πρέπει να πούμε ότι δικαιούται τα εύσημα, καθότι οδήγησε την ομάδα του στον τελικό, σε αντίθεση και σε αντιπαράθεση με κάτι άλλους οι οποίοι εντάξει, θα τα πούμε. Λοιπόν, ετοιμάζει, σήκωσε τον πυρητήρι για να ζεσταθεί και κατά πάσα πιθανότητα, εκτιμώντας και από την απόδοση και από την κατάσταση των παιδιών που είναι με ψιλοενοχλήσεις, θα τον ρίξει στον αγώνα. Το κακό στην υπόθεση, ή αν θέλετε το καλό, ότι και οι δύο ομάδες δεν παίζουν το ποδόσφαιρο αξιώσιο. Ευελπιστούμε ότι εμείς θα βρούμε ρυθμό και θα παίξουμε λίγο καλύτερα. Δηλαδή θα παίξουμε τουλάχιστον αυτό που μπορούμε να παίξουμε, γιατί δεν παίζουμε αυτό που ξέρουμε, αυτό που μπορούμε. Η πρώτη εντύπωση για το δεύτερο ημίχρονο είναι ότι το Χαϊδάρι μπήκε καλύτερο στο αγωνιστικό πρόγραμμα της. Ο Στέλιος θα πρέπει να αντιληφθεί ότι μπορεί την μπάλα να την κρατήσει στα πόδια, είναι τεράστιος τεχνίτης, μπορεί να την κουμαντάρει την μπάλα, μπορεί να κουβαλήσει, να φορτωθεί την ομάδα και να την προχωρήσει προς τα πάνω. Όσο όμως αυτό το πράγμα που το λέμε εμείς στη γλώσσα του ποδοσφαίρου, αυτοπεποίθηση, δεν το κάνει, θα έχουμε πρόβλημα.